Το δεύτερο που είναι στην Εικονίου 38, εδώ είναι ένα χολ, αυτό είναι το μπάνιο του. Πιστεύω ότι εδώ πρέπει να είναι το υπνοδωμάτιο, το ένα υπνοδωμάτιο με τις ντουλάπες του. Ξαναβγαίνουμε πάλι στο χολ. Αυτή είναι η κουζίνα. Και αυτό είναι μάλλον ο χώρος υποδοχής. Αυτό είναι μικρότερο βέβαια. Αυτό πρέπει να είναι, ναι, ούτε 50 δεν είναι, δεν το νομίζω για 50. Θα δούμε τώρα πόσο θηροτηλέφωνο έχει. Αυτό. Δεύτερος όροφος είναι, 2 διαμερίσματα είναι στον κάθε όροφο. Αυτό.